καλωσόρισμα σε αυτή την αίθουσα την ταπεινή. Γιατί μιλάς έτσι, Γιατί έτσι μιλάνε συγγραφείς. Ποιος μιλάει εκεί κάτω? Ποιος μιλάει εκεί κάτω, θα έχουμε θέμα. Αυτό είναι μέσα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που κατέβηκα και βρίσκω 10 φίλους εδώ κάτω, γιατί είστε φίλοι και το ξέρετε καλά. Να ζητήσω συγγνώμη από αυτούς που δεν ξέρετε τη σχέση μας, γιατί η σχέση μας είναι δυνατή και διαφορετική. Είναι από αυτές τις σχέσεις που ένας χτυπάει και όλοι πονάμε, εντάξει. Θα σας πρότεινα και τους υπολείπους που δεν το έχετε να το κάνετε πράξη, γιατί έτσι περνάμε τα δύσκολα όλοι μαζί. Και μέχρι τώρα τα καταφέραμε με αξιοπρέπεια πολλά χρόνια και είμαστε με την κεφάλα ψηλά. Ευχαριστώ θερμά τον Βασίλη Βέλιο για αυτές τις κουβέντες από ψυχής του για μένα. Και τώρα θα μιλήσω εγώ βέβαια. Δεν έφτασε η ώρα σου ακόμα, συγγραφέα. Το κατάλαβα, αλλά είπα να πω ένα αστείο να διασκεδάσει ο κόσμος. Νομίζεις με... Άντε, τελείω. Έχει μια καρέκλα εδώ. Μία. 4 ευρώ την έχω. Καθίστε. Πες. Έλα Βασίλη μου, τελείωνε. Ήθιστε τέτοια εποχή, την τελευταία εξαετία, να συναντιζόμαστε. Αν θέλετε μπορείτε να βγείτε να ξεκουραστείτε, να κάνετε μια βόλτα του πράγμα, σε 3 λεπτά θα έχει τελειώσει. Καθίστε λίγο περισσότερο από ότι όταν κάνει σεξ, τι κάνετε καλημέρα σε 10. Καθίστε, έχω μια καρέκλα, δεν κάθεται κανείς. Λες και την κατούρισε κανένα. Αλλά αυτό εκεί να βλέπει ο Λίτσα. Μήπως μπορώ να συνεχίσω? Βεβαίως, εγώ είμαστε όλοι αυτιά. Έλεγα λοιπόν ότι ήθιστε τέτοια εποχή να συναθριζόμαστε σε κάποιο χώρο. 40 φορές το είπες ότι ήθιστε να συναθριζόμαστε. Αυτό το μάθαμε. Συνέχισε. Είναι ωραίες λέξεις, μ' αρέσει να τις επαναλαμβάνω. Κυρία μου, πώς θα σε λέτε εσάς? Καλώς ήρθατε κυρία Κλειόκη. Και να παρακολουθήσουμε την παρουσίαση του ανεκδοτολόγιου, ημερολόγιου. Δεν θα το παντρέψουμε τον άνθρωπο. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι για τον Βασίλη. Βασίλη, που έχεις γενέθλια, πού είσαι? Εσύ είσαι? Μας πήρε τηλέφωνο προχθές και λέει θα είναι τα γενέθλιά μου και υπάρχει περίπτωση να δεν έρθω. Καλά έκανες και ήρθε, γιατί αλλιώς θα ερχόμουν στο σπίτι και θα δεν ξέρω που θα την έβαζα. Τώρα βέβαια γιατί είναι καρδούλα, μάλλον την στέλνει ο Βέλιος. Δεν εξηγείται διαφορετικά. Αυτή η τούρτα λοιπόν είναι για το φίλο του Βασίλη που δεν έχει τελειώσει τη μουσική. Ερωτικά μας χαϊδεύεσαι κιόλας. Βασίλη, πες στον άνθρωπο happy birthday. Happy birthday to you. Εσύ με το μαλλί μπορείς να φύγεις λίγο. Ωραίο μαλλί έχεις, αν τελειώ, άμα δεν το χρειάζεται, το δεις για τον Βασίλη το βάζεις. Happy birthday, Βασίλη. Happy birthday to you. Μέσα που λέτε οι γυναίκες, κάτω πάρε το μικρόφωνο. Θες να το κρατάω? Όχι παιδί μου, δεν είναι γυναίκες λοιπόν στην τουαλέτα. Τι καφέ, γιατί το πει καλέ. Αυτά είναι ανθρώπινα, πρέπει να ξέρεις και το βιβλίο μου είναι ανθρώπινο, τα καταγράφει όλα αυτά τα καθημερινά. Και σκαρφαλώνουν δεξιά-αριστερά έτσι τη λεκάνη. Πρόσεχε. Μετά παίρνουν βαθύ κάθισμα, αλλά με το αριστερό το χέρι κρατά το βραχί φούστα. Με το δεξί χέρι μπροστά σπρώχνουν την πόρτα. Δύο χέρια είναι έτσι. Και με το στόμα δαγκώνουν την τσάντα. Και κάνουν τι κάνουν. Πάει η άλλη απ' έξω, χτυπάει την πόρτα. Τικ, και αυτή λέει από μέσα. Ακούω τι φίλο! Και αυτή απ' έξω καταλαβαίνει. Και φεύγει. Μια και βρέθηκα στη θέση. Τώρα θα κατέβω και θα σου δείξω. Κράτα. Ναι, όχι. Κανείς δεν γελάει, κανείς όχι. Δεν με ενοχλείς. Φέρει το κοντά. Ξύπνησε και το άλλο. Πάρ' τον κανάκι που τα λέει καλύτερα. Όπως τα είπαμε. Τι θα έχεις το μεσημέρι? Πατάτες γιαχνί. Καλά μπορεί να πάρω 5-10 φίλους να έρθουμε. Τα λέμε. Κατηφόρας, Δευτέρας, πρόξιμο. Θα ακούσετε, θα κάνετε ό,τι κάνει ο Βασίλης ο Δέλιος. Λοιπόν, Βασίλη, σε παρακαλώ, βοήθησε. Ό,τι κάνει ο Βασίλης, όποιος ντρέπεται να μην βρίσκει παρκάρισμα. Έλα, Βασίλη. Τα κεράκια ψηλά. Μην ντρέπεστε. Κυρία μου, μην ντρέπεστε. Με το 3.
δουλεύει εκείνος ο καινούριος. Άσχετο. Και ερχόταν η τέτοια, η γριά στο ραδιόφωνο, γιατί είχα πει εγώ για να μην ρωτάτε τώρα πόσο γεννήθηκε κτλ. Είναι 2.950, βάλτε και 750 γραμμάρια τα κάκαλά του, σούμα 3.750. Ήρθε η γριά στο ραδιόφωνο ξετρελαμένη από αυτό που άκουσε. Γιάννη Παριέ μου, λεβέντη μου, τσόλια μου, παλιτάρι μου, τι νόστιμο που ήταν αυτό με τα κάκαλα του γιου σου, μπράβο. Αγαπώ σε, φώναζε. Λέω μετά λες εμένα πες στο μικρόφωνο, το μικρόφωνο καλή ώρα. Σε λίγα, μην τα λες εμένα πες στο μικρόφωνο. Όπου θες να τα αποκάσεις, στο μικρόφωνο, γιατί να μην τα πω. Αγαπώ σε, Γιάννη, αγαπώ. Ένας καταπληκτικός χαρακτήρας, ο οποίος το χαμόγελο και το κλάμα το είχε μαζί, έτοιμοι ήταν. Ήταν 70 φεύγα χρονών όταν γνωριστήκαμε και ήταν υπερσεξουαλική. Τα είχε όλα. Αλλά τότε είχε γίνει το εξής. Το Ράδιο Θεσσαλονίκη είναι ένα σπουδαίο ραδιόφωνο που έχω περάσει και έχω υπηρετήσει αυτό που κάνουμε το δικό μας με τον Αντώνη. Μάζευε λεφτά και με τα λεφτά που μαζεύαμε κάναμε εμβόλια στη Λιβερία σε μικρά παιδιά. Με 500 δραχμές ελληνικές τότε, με 1,5 ευρώ, κάναμε τα εμβόλια σε ένα παιδί και με τα ρέστα, γιατί είχε και ρέστα, φανταστείτε τη φτώχεια τότε, είχαμε Παναγία μου τώρα με το ευρώ, μια χαρά, χιλιάδες. Ανοίγαμε και πηγάδια προκειμένου να πίνουν νερό, γιατί το νερό είναι το πιο σημαντικό πράγμα για την Αφρική. Για εμάς είναι αυτονόητα, αλλά υπάρχουν άλλοι λαοί που τραβούν τα λόγια τους. Τέλος πάντων, με ένα 500 λοιπόν σώσαμε ένα παιδί, ανοίγαμε και ένα πηγαδάκι. Οπότε βολευόταν όλοι. Και είχε σωθεί πάρα πολλοί κόσμος. Η πρωτοβουλία δεν ήταν μόνο του ραδιοφώνου του δικού μας, ήταν και γιατροί χωρίς σύνορα, νοσοκόμες χωρίς ουσιά και πολλοί κόσμοι. Και όλοι μαζί το κάναμε. Έρχεται λοιπόν μια μέρα γριά, η γριά δεν ανέβαινε ποτέ με τα σανσέρ, φοβόταν με τα σανσέρ. Γιατί Μαρή το φοβάσαι τα σανσέρ? Να πεθάνω καμιά μέρα και να βρωμίσω πάνω χάτω να με κατεβαίνει. Δεν θέλω με τα ποδαράκια σίγουρα. Μου έφερνε και ποντιακά φαγητά να φάω. Μια μέρα έρχεται τέτοιο λαχάνιασμα ούτε ο Βασίλης Καράς. Τι έπαθες γιαγιά? Τι να πάω, άσε κουραστικά σήμερα, πολλά κουραστικά. Ήρθα και από αμπελοκήπους με τα πόδια. Οι αμπελόκηποι από τον πύργο που τότε ήταν το Ράδιο Θεσσαλονίκη ήταν 5-7 χιλιόμετρα μακριά. Καλά Μαρή της λέω, γιατί περπάτησες τόσο πολύ? Τι να καμάσαι με και εσύ? Και βάζει το χέρι στην τσέπη σε αυτές τις ρόμπες της γιαγιάς και στις μαύρες και βγάζει μια χούφτα κέρματα, παιδιά. Κάπου στάρικα, πεντάρικα. Μου αφήνει ένα 500. Εγώ κατάλαβα. Γιατί Μαρέλη της λέω, αφού τα έχεις τα λεφτά, δεν πήρες ένα λεωφορείο, να με το λεωφορείο μέχρι εδώ. Εννοώντας ότι εγώ θα συμπλήρωνα το 500, ξέρεις. Και γυρίζει η γιαγιά και μου λέει, δεν τρέπεσαι και εσύ συμπαθώ κιόλας. Για να μην περπατήσω από 5 χιλιόμετρα, να πεθάνει ένα παιδάκι στη Λιβέρια. Δεν βαγά τα παδάκια. Όχι ότι δεν ήμουν πιο παλιά άνθρωπος, αλλά πιο παλιά άνθρωπος, γιατί ακούστηκα σαν τέλειος παλιά άνθρωπος, όχι. Πάντα ήμουν ευαίσθητος με τους ανθρώπους, αλλά ήταν το κλικ που λένε, το κλικ. Το κλικ είναι από την Πάτρα και για το κλικ. Το κλικ. Ήταν το κλικ που έκανα μέσα μου και μάλιστα είπα αυτή τη γριά εγώ δεν θα την αφήσω να πεθάνει ποτέ. Εγώ πόντιος δεν είμαι, παίρνω χάψα βέβαια για να γίνω σιγά. Πόντιος δεν είμαι, πολλοί νομίζουν ότι είναι γιατί έχω πάρει την προφορά. Κάνοντας εγώ τη γριά λοιπόν, την έχουν ακούσει πάρα πολλά παιδιά, δεν ξέρω το κάτω στην Αθήνα πώς είναι, αλλά στη Θεσσαλονίκη πάρα πολλά παιδιά μιμούνται αυτή τη φωνή. Δηλαδή περπατάνε στον δρόμο και μιλάνε σαν τη γριά. Οπότε με τον δικό μου τρόπο την έκανα σαν τη γριά. Και έχω να σας πω πολύ μεγάλη χαρά ότι αυτή η γριά θα μας τάψει όλους. Με πολύ μεγάλη χαρά, αλλά της άξιζε γιατί ήταν ένας απίστευτος χαρακτήρας. Είμαι χαρούμενος γιατί έχει ο πατέρας μου άνθρωπο να μιλάει και πάνω και να γελάει. Ήταν ένας χαρισματικός άνθρωπος ο οποίος με βοηθάει πάρα πολύ στο ραδιόφωνο. Δηλαδή η γριά είναι μέσα, μαλώνει με τον Θανάση. Αυτό ήθελα να σου πω. Με τον Βασίλη τον Βέλιο, καλησπέρα σας. Στο Τσανθίκι το βράδυ, κυρία Κλειό μου, και έχει πιει τα ούζα του και είναι αφραντισμένο και έχει διάθεση για τρελά γούστα. Και πάει στη Σουλτάνα και τη σηκώνει τη φούστα και λέει κάτσε Μαρίνα σε μάθω ένα καινούριο κόλπο. Αν πήγες από το νυχτιάτικο και εγώ κοιμάμαι τώρα και δεν θέλω να κάνω τέτοια πράγματα. Κάτσε μου ρε Λίκαιο, άμα μου καθίσεις, θα σου δώσω και ένα κινητό. Δεν θέλω κινητό και αυτά είναι χαζά, εγώ είναι η υποχρέωσή μου άμα είναι καλό το κινητό άντε. Και ξεκινάνε κυρακλειό μου και να κουμπιέται το τσαντήρι να πάει εκεί 4 λεπτά. Τόσο πολύ. Υπάρχει μήκος 4 λεπτά, αυτά είναι χαζά. Μην το πείτε στη γυναίκα μου. 10-12 δευτερόλεπτα μαζί με τον καφέ. Μετά είναι και υπερβολή. Είναι δεν καπνίζει, η γυναίκα μου τα πάτσει και εύκολα. Το ίδιο ότι 100. Σιγά τώρα δεν έχει κάτι. Τέλος πάντων, αλλά είμαστε στο τσοντήρι που τελειώνει ο Θανάσαρος, γυρίζει Σουλτάνη. Όχι ότι το είχα ανάγκη εγώ εσένα αγαπώ, αλλά μη είπες θα με δώσεις ένα κινητό. Είπε ο Θανάσης θα σου δώσει κινητό, θα σου δώσει. Γράφε Μαρή, 6-9-72. 3 παλού για να πας θα υπάρχει καλύτερο.
Αυτό το πράγμα δεν το ξαναδείτε σε καμία παρουσίαση, σας το λέω. Δηλαδή, ο Ντοστογεύσκι δεν το έκανε ποτέ. Ναι. Όπως και να το φορέσεις, σαν πόλος επιθέσεις. Κύριε Κλειό, Βασίλης, πολύ καλό παιδί. Αν το θέλετε για δουλειές στο σπίτι, τρέλα είσαι. Δώσε και στην κυρία Κλειό, Βασίλη. Και στο καρατάκια γλύψουμε, δώσε. Ένα ευρώ. Πάρτε λουλουδάκια, πάρτε 2-3 κύριε Κλειό, σας συμπάθησα. Θα πάει, Βασίλη. Να μην σημαδεύετε τον καλλιτέχνη, παρακαλώ. Σερβιτόρε, μπορείς παρακαλώ να έρθεις εδώ για να πετυχαίνουν εσένα. Να έχουμε ένα αμαρτία από το Θεό να χτυπήσουν εμένα, εγώ είμαι καλλιτέχνης, κρίμα. Έλα, θα γίνεις διάσημος, γράψε λέω, έλα. Με το μαλάκι που έχεις πολύ ωραίο μαλάκι, κρίμα. Θέλει κάποιος να παντρευτεί, κάποιος να θέλει να γίνει διάσημος. Εντάξει, φτάνει παιδί μου, θα τραγουδήσω τώρα, εντάξει, όσο μοίρασες. Και μετά, άμα είστε καλό ακροατήριο, αν θα τραγουδήσω κι άλλο τραγούδι. Κυρία Κλειό, για σας. Αχ, κουνελάκι, αχ, κουνελάκι, ξύλο που θα το φας. Μέσα σε ξένο περιβολάκι, τρυπες γιατί τρυπάς.